Ας πούμε ότι έπεσε στα χέρια σου μια μηχανή του χρόνου. Όχι εκείνη η εγκώδης που βγάζει ατμούς σαν σε ταινία επιστημονικής φαντασίας, αλλά η πραγματική. Κομψή, αθόρυβη και ικανή να σε αφήσει οπουδήποτε. Από την εποχή των παγετώνων μέχρι την πτώση της Ρώμης. Είναι συναρπαστικό. Έως ότου συνειδητοποιήσεις ότι δεν έχεις την παραμικρή ιδέα πώς να επιβιώσεις μόλις περάσεις την πόρτα. Το ταξίδι στον χρόνο ακούγεται λαμπερό. Εξωτικές γεύσεις, θρυλικοί ηγεμόνες, αρχιτεκτονική που κόβει την ανάσα, αλλά είναι και ένα ναρκοπαίδιο. Ένα λάθος βήμα και μπορεί να σε περάσουν για κατάσκοπο, να σε καταραστεί κάποιος ντόπιος ιερέας ή σε ορισμένες περιπτώσεις να σε φάνε. Ναι, να σε φάνε. Κάποιες εποχές δεν είναι καθόλου φιλικές προς τους χορτοφάγους. Γι' αυτό δεν μιλάμε απλώς για τη συλλογή διασκεδαστικών πληροφοριών ιστορίας. Πρόκειται για το εγχειρίδιό σου επιβίωσης, για επισκέψεις στους πιο εμβληματικούς αρχαίους πολιτισμούς. Την Αίγυπτο, τη Μεσοποταμία, την κοιλάδα του Ινδού, την αρχαία Κίνα, την Ελλάδα, τη Ρώμη, τους Μάγια και τους Βίκινγκ. Ώστε να φύγεις με το κεφάλι στη θέση του και την ιστορία σου ακέραιη. Θα δούμε πώς να περνάς απαρατήρητος, ποιον να αποφεύγεις, τι να τρως, πώς να μην προσβάλλεις το βασιλιά και γιατί δεν πρέπει ποτέ μα ποτέ να αγγίζεις ορισμένα τελετουργικά αντικείμενα. Ο οδηγός αυτός δεν είναι εδώ για να εξεντανικεύσει το παρελθόν. Οι αρχαίοι πολιτισμοί ήταν εντυπωσιακοί με πολλούς τρόπους, αλλά ήταν επίσης επικίνδυνοι, μαστιζόμενοι από ασθένειες και συχνά αμήλικτοι. Το ονειρικό σενάριο που περιπλανιέσαι στις αγορές της Βαβυλώνας μπορεί να καταλήξει σε μια άσχημη μόλυνση, μόνο και μόνο επειδή δεν έβρασες πρώτα το νερό. Λοιπόν, δεν σε ζώνει. Τα επόμενα κεφάλαια δεν είναι απλώς μαθήματα ιστορίας, είναι σχέδια επιβίωσης. Σκέψου έως τον ξεναγό σου, το σωματοφύλακά σου και τον ελαφρώς παρανοϊκό φίλο που σου λέει συνεχώς να μην αγγίζεις τίποτα. Έτοιμοι? Ας βγούμε από τη μηχανή του χρόνου και ας κάνουμε την πρώτη μας στάση στην αρχαία Αίγυπτο. Βγες από τη μηχανή του χρόνου και σε υποδέχεται ένας εκτυφλωτικός ήλιος. Ένας ορίζοντας στολισμένος με πέτρινα μνημεία που θα επιζήσουν αυτοκρατοριών και ο αργός σταθερός παλμός του Νείλου. Η αρχαία Αίγυπτος δεν είναι απλώς ένας τόπος. Είναι ένας κόσμος χτισμένος πάνω στη θεϊκή τάξη, την αυστηρή ιεραρχία και την πεποίθηση ότι τα πάντα από τις πλημμύρες του ποταμού μέχρι την επιτυχία της οδιάς διέπονται από μια κοσμική ισορροπία. Αν νομίζεις ότι ήρθες μόνο για να θαυμάσεις τις πυραμίδες, ξανασκέψου το. Η Αίγυπτος, στην οποία έφτασες, είναι ένας ζωντανός αναπνέων πολιτισμός, όπου ο Φαραώ θεωρείται θεός επί της γης. Οι ιερείς διαχειρίζονται τη σχέση ανάμεσα στους ανθρώπους και το θείο και οι αγρότες καλλιεργούν τη γη με ρυθμούς παλαιότερους και από τα ίδια τα μνημεία. Η Αιγυπτιακή κοινωνία είναι χτισμένη σαν τις ίδιες πυραμίδες. Πλατιά στη βάση και που στενεύει μέχρι ένα μοναδικό σημείο απόλυτης εξουσίας στην κορυφή. Στο σημείο εκεί είναι ο Φαραώ, βασιλιάς και θεός μαζί, ένα όν του οποίου ο λόγος είναι νόμος και του οποίου η βούληση στηρίζεται από θεϊκή αυθυντία. Κάτω από αυτόν βρίσκονται οι βεζίριδες και οι ευγενείς που διαχειρίζονται τη διοίκηση του βασιλείου. Οι ιερείς κατέχουν τεράστια επιρροή, όχι μόνο επειδή ελέγχουν τους ναούς, αλλά και επειδή λειτουργούν ως μεσολαβητές ανάμεσα στον λαό και τους θεούς. Οι γραφείς αποτελούν την εγκράμμητη ελίτ, γνωρίζουν τα μυστικά των ιερογλυφικών και μπορούν να διαμορφώνουν την ιστορία απλώς καταγράφοντάς την. Αγρότες, εργάτες και τεχνίτες αποτελούν τη συντριπτική πλειονότητα. Η εργασία τους είναι ο κινητήρας που κρατά το βασίλειο σε λειτουργία. Αν μόλις έρχεσαι από τη Μεσοποταμία, το πρώτο που θα παρατηρήσεις είναι πόσο συγκεντρωμένη μοιάζει η εξουσία. Οι πόλεις κράτη της Μεσοποταμίας είχαν συχνά ανταγωνιστικούς άρχοντες και ρευστές συμμαχίες, ενώ η Αίγυπτος είναι ενωμένη, τουλάχιστον όταν οι δυναστείες είναι ισχυρές. Σε σύγκριση με την απλωμένη αστική ζώνη της κοιλάδας του Ινδού, ο πληθυσμός της Αιγύπτου είναι συγκεντρωμένος κατά μήκος στενής λωρίδας έφορης γης δίπλα στον Νείλο, κάτι που κάνει την διαχείριση ευκολότερη και τον έλεγχο επίσης. Μην αφήσεις τον ποταμό με τη γαλήνια όψη να σε ξεγελάσει. Η Αίγυπτος μόνο ακίνδυνη δεν είναι. Η έρημος που περιβάλλει τον Νείλο είναι τόσο φυσικό φράγμα όσο και η θανατική καταδίκη για όποιον περιπλανηθεί χωρίς προετοιμασία. Οι ασθένειες είναι συχνές, ιδίως κατά τις ετήσιες πλημμύρες, και η ιατρική γνώση είναι μείγμα πρακτικών θεραπείων και πνευματικών λειτουργιών.
Και μιας και μιλάμε για τελετές, η ασέβεια προς τα ιερά είναι από τους πιο γρήγορους δρόμους προς σοβαρούς μπελάδες. Ακόμη και κάτι τόσο μικρό όσο να μπει σε ναό με άπλυτα πόδια, μπορεί να προσβάλλει τον λάθος άνθρωπο. Θανάσιμες μπορεί να αποδειχθούν και πολιτικές σύντριγγες. Ο Φαραώ μπορεί να είναι θεϊκός, αλλά η πολιτική του παλατιού είναι ανθρώπινη μέχρι το μεδούλι. Αυλικοί και ιεροί συχνά ανταγωνίζονται για επιρροή και ένας ξένος που φαίνεται να έχει το αυτί κάποιου σημαντικού μπορεί ξαφνικά να γίνει στόχος. Και αν νομίζει ότι θα ξεμπερδέψει με τη βία σαν Βίκινγκ επιδρομέας, ξέχνα το. Το Αιγυπτιακό σύστημα δεν στηρίζεται στη γυμνή ισχύ. Εδώ η δύναμη εδράζεται στο κοινωνικό κύρος, τη θεϊκή εύνοια και τις προσεκτικά υφασμένες συμμαχίες. Κλειδί για την επιβίωση στην Αίγυπτο είναι ο σεβασμός στην ιεραρχία και τους θεούς. Ντύσου με λινά, κατά προτίμηση λευκά ή ανοιχτόχρωμα, για να αντέχεις τη ζέστη και να μιμηθείς το τοπικό ύφος. Τα σανδάλια είναι εντάξει στον δρόμο, αλλά θα πρέπει να τα βγάζεις πριν μπεις σε ιερούς χώρους. Μάθε μερικά βασικά ιερογλυφικά ή έστω τα σύμβολα για προσφορές, ευλογίες και τα ονόματα των μεγάλων θεών. Ο Νείλος είναι η γραμμή της ζωής σου, τόσο για την τροφή όσο και για τις μετακινήσεις, αλλά μην πίνεις κατευθείαν από αυτόν, εκτός αν θέλεις να περάσεις την επίσκεψή σου μετανιώνοντας. Προτίμησε την πύρα, ναι, την πύρα, που είναι ασφαλέστερη και βασικό στοιχείο της αιγυπτιακής διατροφής. Όταν συναντάς κάποιον ανώτερης κοινωνικής θέσης, υπόκλινε ελαφρά και κράτα τα χέρια σου εμφανώς. Μη γυρνάς ποτέ την πλάτη σου σε ιερέα ή στον Φαραώ, χωρίς άδεια. Σε σύγκριση με τη Ρώμη, όπου μπορούσες να κερδίσεις εύνοια με πνεύμα και δημόσιο θέαμα, η Αίγυπτος απαιτεί ήσυχη ευλάβεια και διακριτικές χειρονομίες αφοσίωσης. Σε σύγκριση με τους Μάγια, που έχουν εξίσου βαθιές θρησκευτικές δομές, τα αιγυπτιακά τελετουργικά είναι πιο συγκεντρωτικά. Και έτσι μαθαίνεις τους κανόνες πιο εύκολα αν είσαι παρατηρητικός. Η Αίγυπτος προσφέρει δομή, σταθερότητα και μια κάποια προβλεψιμότητα. Τουλάχιστον όταν το βασίλειο δεν βρίσκεται σε αναταραχή, έτσι. Είναι λιγότερο πιθανό να σε παρασύρει τυχαία βία στο δρόμο εδώ από ότι στην Ελλάδα ή σε οικισμούς Βίκινγκ, αλλά το αντίτιμο είναι ότι ένα μόνο λάθος βήμα στο πρωτόκολλο μπορεί να σε καταδικάσει εξίσου γρήγορα με ένα σπαθί. Εάν εκτιμάς την τάξη και έχεις την υπομονή να προσαρμοστείς σε μια βαθιά θρησκευόμενη, έντονα διαστρωματωμένη κοινωνία, η Αίγυπτος μπορεί να είναι το ασφαλέστερο λιμάνι σου. Αν όμως αναζητάς την πολιτική ελευθερία να λες τη γνώμη σου, θα τη βρεις πολύ πιο περιοριστική από ότι η Αθήνα ή οι αγορές της κοιλάδας του Ινδού. Με λίγα λόγια, η αρχαία Αίγυπτος είναι ο τόπος για έναν ταξιδιώτη του χρόνου που μπορεί να κρατά χαμηλά το κεφάλι, να μαθαίνει γρήγορα και να σέβεται τις αόρατες κλωστές της θεϊκής τάξης. Αν δεν το κάνεις, η παραμονή σου εδώ θα είναι τόσο σύντομη όσο το λυκόφως της ερήμου. Η πόρτα της μηχανής του χρόνου ανοίγει και πατά σε μια χώρα ανάμεσα σε δύο ποτάμια, τον Τίγρη και τον Εφράτη, όπου τα τείχη των πόλεων αναδύονται από τις πεδιάδες και ζιγκουρά σκίζουν τον ορίζοντα. Αυτή είναι η Μεσοποταμία, συχνά αποκαλούμενη το λίκνο του πολιτισμού. Και όχι άδικα. Εδώ θα βρεις γραφή, κωδικοποιημένους νόμους, μνημιακή αρχιτεκτονική και αστική ζωή, αιώνες προτού άλλοι πολιτισμοί αποκτήσουν καν μόνιμους οικισμούς. Μη σε ξεγελά όμως η λίστα επιτευγμάτων. Η Μεσοποταμία δεν είναι ένα ανισταλέο μάθημα ιστορίας. Είναι μια ζωντανή, ανήσυχη σκηνή όπου η εξουσία αλλάζει χέρια γρήγορα και οι περιουσίες χτίζονται ή καταστρέφονται πριν προλάβεις να τελειώσεις την πρωινή σου μπύρα. Η Μεσοποταμία δεν είναι ένα ενιαίο κράτος όπως η Αίγυπτος. Είναι ένα μοσαϊκό από πόλεις κράτη. Ουρ, Ουρούκ, Βαβυλώνα, Νινεβή. Καθεμία με τον δικό της ηγεμόνα, τη δική της θεότητα προστάτηδα και συχνά τις δικές της φιλοδοξίες για κυριαρχία. Οι βασιλιάδες εδώ δεν είναι οι ίδιοι θεοί, όπως στην Αίγυπτο, κυβερνούν όμως το όνομα των θεών, με την κάλυψη της θρησκευτικής εξουσίας. Οι ναοί δεν είναι απλώς χώροι λατρείας, είναι η καρδιά που χτυπά την οικονομία της πόλης, ελέγχοντας γη, εργασία και πόρους. Αν έρχεσαι μόλις από την Αίγυπτο, θα νιώσεις τη διαφορά αμέσως. Ο Φαραώ εκεί διοικεί ένα κεντρικοποιημένο βασίλειο με ενιαίο όραμα. Στη Μεσοποταμία, οι ηγεμόνες ζογκλάρουν με αντίπαλους γείτονες, ρευστές συμμαχίες και τη διαρκή απειλή εισβολής. Εδώ υπάρχει μια πιο ακατέργαστη όψη, μια αίσθηση ότι η σταθερότητα είναι προσωρινή και ότι δεν απέχεις ποτέ πολύ από την επόμενη πολιτική ανατροπή. Οι γραφείς κατέχουν τεράστια ισχύ χάρη στην σφινοειδή γραφή.
το αρχαιότερο γνωστό σύστημα του είδους του. Οι έμποροι είναι επίσης πιο προβεβλημένοι εδώ από ό,τι στην Αίγυπτο, επωφελούμενοι από εκτεταμένα εμπορικά δίκτυα που εκτείνονται έως την Ανατολία, την κοιλάδα του Ινδού και ακόμη παραπέρα. Με αυτή την έννοια, η κοινωνική ευκαμψία της Μεσοποταμίας μοιάζει περισσότερο με τις πολυάσχολες, εμποροκίνητες πόλεις της κλασικής Ελλάδας παρά με τις άγκαπτες ιεραρχίες της Κίνας ή της Αιγύπτου. Τα ποτάμια της Μεσοποταμίας δίνουν ζωή, αλλά είναι και απρόβλεπτα και ικανά για καταστροφικές πλημμύρες. Αν σκέφτεσαι να ρίξεις μια γρήγορη βουτιά, καλύτερα όχι. Ανάμεσα σε ρεύματα, φερτά υλικά και όχι και τόσο φιλικά υδρόβια πλάσματα, είναι ο πιο σύντομος δρόμος για μπελάδες. Οι ασθένειες ανθούν στις πυκνοκατοικημένες πόλεις, όπου η υγιεινή είναι στοιχειώδης. Αλλά ο πραγματικός κίνδυνος εδώ είναι ο ανθρώπινος. Οι αντίπαλες πόλεις κράτη πολεμούν με ανησυχητική κανονικότητα και οι επιδρομικές ομάδες μόνο σπάνιες δεν είναι. Μπορεί ένα βράδυ να πίνεις μπύρα σε μια ταβέρνα και το επόμενο να τρέχεις προς τα τείχη. Η ίντριγκα διαποτίζει και την καθημερινότητα. Οι συμμαχίες μεταβάλλονται και το να συνδεθείς με το λάθος άτομο τη λάθος στιγμή μπορεί να σε αφήσει δεμένο με αλυσίδες. Σε σύγκριση με το σχετικό σταθερό βασίλειο του Νείλου στην Αίγυπτο, η Μεσοποταμία μοιάζει σταθής. Από αυτή την άποψη θυμίζει περισσότερο τους οικισμούς των Βίκινγκ, αν και η δική τους αστάθεια προκύπτει από εξωτερικές επιδρομές και εποχικές μετακινήσεις, όχι από το διαρκές τοπικό, πολιτικό σκάκι που θα συναντήσεις εδώ. Αν θέλεις να περάσεις για ντόπιος, ξεκίνα από την εμφάνιση. Τα μάλινα ρούχα είναι ο κανόνας. Ελαφρύτερα το καλοκαίρι, βαρύτερα το χειμώνα. Και τα βαμμένα υφάσματα δηλώνουν πλούτο. Οι άντρες φορούν συνήθως φούστες ή χιτώνες, τα γυναικεία ενδύματα είναι μακριά και ρέοντα. Τα κοσμήματα δεν είναι απλώς στολίδια, είναι δήλωση κύρους. Επένδυσε σε μερικά, αν μπορείς, αλλά μην το παρακάνεις, αλλιώς θα τραβήξεις το λάθος είδος προσοχής. Η θρησκεία δεν είναι προαιρετική. Κάθε πόλη έχει τον Θεό προστάτη της και εσύ καλό είναι να μάθεις γρήγορα ποιες προσφορές και ποιες γιορτές του αρμόζουν. Το να ξεχάσεις να τιμήσεις την τόπια θεότητα δεν είναι απλά αγένεια, είναι σχεδόν δήλωση εχθρότητας. Όταν αμφιβάλλεις, ακολούθησε το πλήθος. Μπες στο ρυθμό της πόλης, πρωινά στην αγορά, απογεύματα αφιερωμένα στη δουλειά ή στα καθήκοντα του ναού, βράδια γεμάτα κοινοτικές συναθρήσεις. Κράτα τις πολιτικές σου απόψεις για τον εαυτό σου, εκτός αν ξέρεις ακριβώς ποιος ακούει. Σε αντίθεση με το πιο προβλέψιμο εθιμοτυπικό της Αιγύπτου, η επιβίωση στη Μεσοποταμία σημαίνει να διαβάζεις τον χώρο και να αλλάζεις ύφος ανάλογα με το αν βρίσκεσαι ανάμεσα σε εμπόρους, ιερείς ή στρατιώτες. Έτσι θυμίζει το λεπτό ζύγισμα που θα χρειαζόσουν στην Ελλάδα, όπου η κοινωνική θέση εξαρτάται έντονα από το πλαίσιο. Για τον αυπροσάρμοστο ταξιδιώτη, η Μεσοποταμία προσφέρει ευκαιρίες. Τα εμπορικά δίκτυα είναι τεράστια και ένας έξυπνος νεοφερμένος μπορεί να κάνει περιουσία με σπάνια αγαθά ή λειτουργώντας ως μεσάζων ανάμεσα σε πολιτισμούς. Αλλά χρειάζεται γρήγορο μυαλό και ακόμη γρηγορότερα αντανακλαστικά, κοινωνικά και σωματικά, για να πλοηγηθεί στο διαρκώς μεταβαλλόμενο πολιτικό τοπίο. Σε σύγκριση με τους πιο εσωστρεφείς Μάγια ή την αυστηρά δομημένη Κίνα, η Μεσοποταμία είναι εκπληκτικά ανοιχτή προς τους ξένους που αποδεικνύονται χρήσιμοι. Αυτή η ανοιχτότητα όμως έχει και τίμημα. Τη συνεχή αστάθεια. Αν αναζητάς μια ήρεμη προβλέψιμη διαμονή, καλύτερα κατευθύνσου στην κοιλάδα του Νείλου. Αν αντίθετα ανθείς μέσα στο χάος και δεν σε πειράζει ένα επικίνδυνο παιχνίδι συμμαχιών, εδώ είναι η αρένα σου. Με δύο λόγια, η Μεσοποταμία είναι ο ιδανικός προορισμός για ένα χρονοταξιδιώτη που είναι εκ φύσεως διπλωμάτης και οπορτσουνιστής. Αν όμως αργείς να διαβάσεις μια κατάσταση ή είσαι αλλεργικός στην πολιτική ένταση, καλύτερα να κατευθυνθείς κάπου πιο σταθερά ή τουλάχιστον κράτα τη μηχανή του χρόνου να μένει για μια γρήγορη έξοδο. Η μηχανή του χρόνου προσγειώνεται με ένα σχεδόν ανεπαίσθητο ψίθυρο και αντί για μια επιβλητική πυραμίδα ή ένα χανές παλάτι, σε υποδέχεται κάτι πιο διακριτικό, αλλά όχι λιγότερο εντυπωσιακό. Η τάξη. Οι δρόμοι είναι ευθείς, τα κτίρια ευθυγραμμισμένα και παντού διακρίνεται μια αίσθηση συνειδητού σχεδιασμού. Καλώς ήρθες στον πολιτισμό της κοιλάδας του Ινδού. Πατρίδα πόλεων όπως το Μοχέντζο-Ντάρο και η Χαράπα, μέρη τόσο σχολαστικά σχεδιασμένα, ώστε ακόμη και ορισμένες σύγχρονες πόλεις θα είχαν να πάρουν μαθήματα.
Σε αντίθεση με τη μνημειακή μεγαλοπρέπεια της Αιγύπτου ή τη χαοτική εξάπλωση της Μεσοποταμίας, η κοιλάδα του Ινδού είναι ένα πιο ήσυχο θαύμα. Δεν υπάρχει εδώ ένας και μοναδικός ηγεμόνας του υπούτο δεσπότη στην ιστορία, καμία αλήθινη καταγραφή βασιλέων και κανένας τεράστιος ναός που να κυριαρχεί στον ορίζοντα. Αντίθετα, κυριαρχεί η αίσθηση της συλλογικής προσπάθειας, σαν η ίδια η πόλη να είναι το μνημείο. Το πρώτο που θα προσέξεις: η ιεραρχία δεν σου επιβάλλεται κραυγαλαία. Στην Αίγυπτο η εικόνα του Φαραώ είναι παντού. Στη Μεσοποταμία το ζιγκουράτ δηλώνει τη θρησκευτική καρδιά της πόλης. Εδώ όμως στην κοιλάδα του Ινδού η εξουσία μοιάζει πιο διάχυτη, τουλάχιστον όσο μας επιτρέπουν να κρίνουμε τα αρχαιολογικά δεδομένα. Μεγάλα δημόσια κτίρια μαρτυρούν συγκεντρωτική διοίκηση, αλλά δεν υπάρχει προφανές ανάκτορο που να δείχνει ποιος κάνει κουμάντο. Αυτό δεν σημαίνει πως απουσιάζει τάξη, το αντίθετο μάλιστα. Οι δρόμοι χαράσσονται σε κανάβο, αποχετευτικά δίκτυα τρέχουν κάτω από τα πόδια σου και δημόσια πηγάδια προσφέρουν καθαρό νερό. Αυτό το επίπεδο οργάνωσης ανταγωνίζεται και σε ορισμένα σημεία ξεπερνά τον πολεοδομικό σχεδιασμό της Ρώμης που θα εμφανιστεί αιώνες αργότερα. Σε σύγκριση με τους ανώμαλους δρόμους της Μεσοποταμίας ή τα μοναπότια της Αιγύπτου που πνίγονται στην άμμο, οι πόλεις του Ινδού μοιάζουν εκπληκτικά σύγχρονες. Το εμπόριο εδώ είναι καταλυτική δύναμη που συνδέει τον πολιτισμό με τη Μεσοποταμία, την Περσία και πιθανώς ακόμη και με την Αίγυπτο. Σφραγίδες καλυσμένες με περίτεχνα σχέδια λειτουργούν ως ταυτότητα, όπως τα σήματα των εμπόρων σε μεταγενέστερους πολιτισμούς. Ενώ στην Ελλάδα θα χρειαζόταν να γοητεύσεις προστάτες και στις χώρες των Βίκινγκ θα στηριζόσουν στη δύναμη την αφοσίωση, εδώ μετρά πάνω απ' όλα η αξιοπιστία και η ιδιοξιοτεχνία σου. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος στην κοιλάδα του Ινδού δεν είναι ένας ορατός πολιτικός αντίπαλος, ούτε ένας εχθρικός στρατός, τουλάχιστον όχι με την ίδια διαρκή ένταση όπως στη Μεσοποταμία. Οι πόλεις είναι σχετικά ειρηνικές σε σύγκριση με τις εμπόλεμες πόλες κράτη ανάμεσα στον Τίγρη και τον Εφράτη. Ωστόσο, δεν μπορείς να αγνοήσεις το κλίμα. Οι πλημμύρες του ποταμού Ινδού, μολονότι λιγότερο απρόβλεπτες από εκείνες των μεσοποταμιακών ποταμών, μπορούν και πάλι να αναστατώσουν τη ζωή. Οι ξηρασίες είναι ένας ακόμη κίνδυνος, ιδίως αν φτάσει σε περίοδο νομβρίας που ίσως συνέβαλε στην παρακμή του πολιτισμού. Οι ασθένειες είναι ένας πιο αθόρυβος αλλά απολύτως υπαρκτός κίνδυνος. Ακόμη και με την προηγμένη υγιεινή τους, οι γνώσεις της αρχαίας ιατρικής έχουν όρια. Και παρότι η απουσία μνημειακής προπαγάνδας υποδηλώνει λιγότερο καταπιεστικό πολιτικό περιβάλλον από ότι στην Αίγυπτο ή την Κίνα, αυτό δεν σημαίνει ότι οι ξένοι έχουν ασυλία. Αν δεν σεβαστείς τα τοπικά έθιμα ή διαταράξεις στο εμπόριο, μπορεί να βρεθείς στο κοινωνικό περιθώριο, κάτι που σε μια τόσο σφιχτοδεμένη κοινότητα μπορεί να αποδειχτεί εξίσου επικίνδυνο με οποιοδήποτε σπαθί. Για να ταιριάξεις εδώ θα χρειαστεί να υιοθετήσεις το λιτό ύφος της πόλης. Τα βαβακερά ρούχα είναι συνηθισμένα, δροσερότερα από το μαλλί και ιδανικά για τη ζέστη. Ντύσου καλά, αλλά προσεγμένα. Στην κοιλάδα του Ινδού η καθαριότητα δεν είναι μόνο ζήτημα άνεσης, είναι μέρος του κοινωνικού ιστού. Μάθε το ρυθμό της αστικής ζωής. Πρωινά νωρίς στις αγορές, απογεύματα στα εργαστήρια ή στη διαχείριση εμπορευμάτων, βράδια σε κοινωνικές συναθρήσεις, λιγότερο τυπικές από μια αιγυπτιακή αυλή, αλλά παρόλα αυτά δομημένες. Γνώρισε τις φραγίδες που χρησιμοποιούνται στο εμπόριο. Είναι ταυτόχρονα πρακτικό εργαλείο και σύμβολο αξιοπιστίας. Σε αντίθεση με τη Μεσοποταμία, όπου ένα γλωσσικό λύστημα μπορεί να σε μπλέξει σε πολιτικές περιπέτειες, εδώ ο κίνδυνος έγκυται κυρίως στο να φανείς αναξιόπιστος ή ταραχοποιός. Σε σύγκριση με την Ελλάδα, όπου η εφράδια και η αντιπαράθεση μπορούν να ανεβάσουν το κύρος σου, η κοιλάδα του Ινδού εκτιμά την πρακτική συμβολή περισσότερο από τη δημόσια επίδειξη. Σε σύγκριση με τους οικισμούς των Βίκινγκ, όπου η πίστη και η ανδρεία σου χαρίζουν θέση, εδώ μετράει η τεχνική αρτιότητα, η συνέπεια στο εμπόριο και η αρμονία με τους κανόνες της κοινότητας. Αν η Αίγυπτος ταιριάζει στους πειθαρχημένους και η Μεσοποταμία στους πολιτικά ευέλικτους, η κοιλάδα του Ινδού είναι για τους μεθοδικούς και συνεργατικούς. Ο πολεοδομικός της σχεδιασμός, η υγιεινή και τα δίκτυα εμπορίου την καθιστούν έναν από τους πιο άνετους προορισμούς για ένα ταξιδιώτη στο χρόνο, υπό την προϋπόθεση ότι δεν διψάς για διάκοπη δράση ή για μια ξεκάθαρη κοινωνική ιεραρχία στην οποία να σκαρφαλώσεις. Η παγίδα? Αυτός ο πολιτισμός παραμένει μυστηριώδης. Ακόμη, δεν μπορούμε να διαβάσουμε τη γραφή τους, οπότε εκτός αν το kit ταξιδιού στο χρόνο σου διαθέτει εφαρμογή μετάφρασης, θα χρειαστεί να μάθεις τη γλώσσα με τον παραδοσιακό τρόπο.
Αυτό σημαίνει υπομονή και την ταπεινότητα να αναγνωρίζεις ότι μπαίνεις σε μια κοινωνία εξίσου προχωρημένη με τον δικό της τρόπο, όσο η Ρώμη ή η Κίνα, απλώς χωρίς τις τυπανοκρουσίες. Για ένα ταξιδιώτη που εκτιμά τη σταθερότητα, την κοινότητα και τη σιωπηρή λάμψη της οργανωμένης ζωής, αυτό είναι ότι πιο κοντινό σε αρχαίο αστικό παράδεισο θα συναντήσεις. Αν όμως κυνηγάς δόξα, ίσως σου φανεί υπερβολικά διακριτικό. Βγαίνεις από τη μηχανή του χρόνου σε μια χώρα που τα βουνά συναντούν ατελείωτους ποταμούς, όπου τείχη και σκοπιές απλώνονται ως τον ορίζοντα και όπου το βάρος της παράδοσης αιωρείται στην ατμόσφαιρα σαν θυμίαμα. Αυτή είναι η αρχαία Κίνα, όχι μία και μόνη παγωμένη στιγμή, αλλά μια αλληλουχία δυναστιών, καθεμιά με τους δικούς της άρχοντες, επιτεύγματα και αγώνες. Είτε καταφθάσεις στην εποχή των Σανγκ, των Τζόου, των Χαν ή των Τανγκ, έχεις μπει σε ένα κόσμο που η τάξη διατηρείται με το τελετουργικό, την αφοσίωση και ένα περίπλοκο πλέγμα σχέσεων. Το πρώτο πράγμα που θα προσέξεις εδώ είναι η έντονη αίσθηση της συνέχειας. Ενώ η Αίγυπτος έχει τους Φαραώ και η Μεσοποταμία τα πόλεις κράτη, οι δυναστικοί κύκλοι της Κίνας εκτείνονται επί αιώνες, ο καθένας χτίζοντας πάνω στον προηγούμενο. Δεν είναι τόπος όπου η κοινωνική τάξη λυγίζει εύκολα. Αν θέλεις να επιβιώσεις, πρέπει να μάθεις τους κανόνες του παιχνιδιού και να τους εφαρμόζεις άψογα. Η κινεζική κοινωνία θεμελιώνεται σε μια φιλοσοφία ιεραρχίας, καθήκοντος και αρμονίας. Στην κορυφή βρίσκεται ο αυτοκράτορας, ο γιος του ουρανού, του οποίου το δικαίωμα να βασιλεύει θεωρείται ότι απορρέει από την ουράνια εντολή. Κάτω από αυτόν βρίσκονται οι αυλικοί αξιωματούχοι και οι ευγενείς, έπειτα οι λόγοι, οι γεωργοί, οι τεχνίτες και οι έμποροι. Η σειρά έχει σημασία και καλό είναι να τη θυμάσαι. Η προβολή των λογίων είναι μοναδική. Ενώ οι Αιγύπτιοι γραφείς καταγράφουν και διαφυλάσσουν τη γνώση, στην Κίνα οι λόγοι αξιωματούχοι διαμορφώνουν ενεργά την πολιτική μέσω της κρατικής διοίκησης. Η κατάκτηση μιας τέτοιας θέσης ανοίγει δρόμο προς την επιρροή, αλλά οι εξετάσεις που σε εισάγουν είναι αυστηρές, ποτισμένες με την κομφουκιανή φιλοσοφία και απολύτως αμήλικτες. Σε σύγκριση με τα χαλαρότερα εμποροκεντρικά συστήματα της Μεσοποταμίας ή τον συνεργατικό πραγματισμό της κοιλάδας του Ινδού, η κινεζική κοινωνική κλίμακα είναι και δυσκολότερη στην ανάβαση και πιο πλουσιοπάροχη για όσους τα καταφέρνουν. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος εδώ δεν είναι το κλίμα ή οι ασθένειες, αν και υπάρχουν κι αυτά, αλλά η πολιτική. Η ζωή στην αυλή είναι ναρκοπαίδιο θυμοτυπίας και ιντριγκών. Μια ατυχής φράση μπροστά στον αυτοκράτορα μπορεί να σου κοστίσει το βαθμό, την ελευθερία ή και το κεφάλι. Ακόμη και έξω από το παλάτι, διαμάχες ανάμεσα σε τοπικούς διοικητές, άρχοντες πολέμου ή αντίπαλες φατρίες μπορούν να σε παρασύρουν πριν προλάβεις να καταλάβεις τι συμβαίνει. Σε αντίθεση με τον πιο χαλαρό αστικό βίο της κοιλάδας του Ινδού, τους κοινοτικούς ρυθμούς της Αιγύπτου, το κινεζικό σύστημα απαιτεί διαρκή εγρήγορση. Οφείλεις πάντα να ξέρεις τη θέση σου, το ρόλο σου και τις συνέπειες κάθε πράξης. Το περιβάλλον αυτό θυμίζει ως ένα βαθμό τις ρευστές συμμαχίες της Μεσοποταμίας. Αλλά εδώ το διακύβευμα είναι τυλιγμένο στην τελετουργία, πράγμα που το κάνει δυσκολότερο να διαβαστεί και ευκολότερο να σου οδηγήσει σε λάθος βήμα. Και έπειτα ο νόμος. Οι νομικοί κώδικες της αρχαίας Κίνας μπορεί να είναι αυστηροί και οι ποινές σκληρές. Στην Αίγυπτο, ένα μικρό παράμπτωμα εθιμοτυπίας ίσως να σήμαινε κοινωνική ατίμωση. Εδώ μπορεί να σημαίνει εξορία ή εκτέλεση. Ο πρώτος κανόνας είναι ο σεβασμός προς τον αυτοκράτορα, προς τους πρεσβύτερους, προς την παράδοση. Υποκλείσου σωστά, προσφώνησε τους ανθρώπους με τους ορθούς τίτλους και μη διακόψεις ποτέ κάποιον ανώτερου κύρους. Η ενδυμασία σου θα εξαρτηθεί από τη δυναστεία, αλλά το μετάξι, αν το αντέχεις οικονομικά, δηλώνει εκλέπτυνση, ενώ το απλό ύφασμα από κάναβη ή βαμβάκι ταιριάζει στα χαμηλότερα στρώματα. Ντύσου ανάλογα με το υποτιθέμενο στάτους σου. Το να είσαι υπερβολικά περιποιημένος ή υπερβολικά λιτός για το ρόλο σου θα κινήσει υποψίες. Μάθε αρκετά από την τοπική διάλεκτο ώστε να παρακολουθείς τις συζητήσεις και δώσε μεγάλη προσοχή στην ποίηση, τις παροιμίες και την εθιμοτυπία. Πρόκειται για μια κοινωνία όπου οι λέξεις μπορούν να σε ανεβάσουν ή να σε θάψουν. Σε σύγκριση με τη Ρώμη ή την Ελλάδα, όπου η οξία ρητορική και ο ανοιχτός διάλογος μπορούν να αποτελούν δημόσιο θέαμα, το κινέζικο ύφος συνομιλίας είναι λεπτό και πολυεπίπεδο. Εδώ η υπερβολική ευθύτητα μπορεί να εκλειφθεί ως απρέπεια ή και ως κίνδυνος. Αντίθετα με τους Βίκινγκ που εκτιμούν την ευθύτητα, αυτή η κουλτούρα απαιτεί υπομονή και ανάγνωση ανάμεσα στις γραμμές.
Το εμπόριο μπορεί να αποτελέσει ασφαλή πόρτα εισόδου για ένα ταξιδιώτη, αλλά θυμήσου ότι οι έμποροι τοποθετούνται χαμηλά στην κοινωνική ιεραρχία. Αν οι φιλοδοξίες σου βρίσκονται στην πολιτική ή τον πολιτισμό, θα χρειαστεί να ανέβεις με την εκπαίδευση, την εύνοια προστάτων και αταλάντευτη πειθαρχία. Η Κίνα προσφέρει βαθμό σταθερότητας και πολιτισμικού πλούτου που λίγοι άλλοι πολιτισμοί μπορούν να ανταγωνιστούν. Τα γραφειοκρατικά της συστήματα, οι υποδομές και η αγροτική της αποδοτικότητα συναγωνίζονται και σε πολλές περιπτώσεις ξεπερνούν εκείνα της Αιγύπτου ή της κοιλάδας του Ινδού. Όμως η ακαμψία της σημαίνει ότι πρέπει είτε να προσαρμοστείς ολοκληρωτικά, είτε να μείνεις για πάντα ξένος. Αν εκτιμάς την τάξη, την παράδοση και την ευκαιρία να ανέλθεις μέσω καθαρής πειθαρχίας, αυτό είναι το πεδίο σου. Αν όμως προτιμάς την ευελιξία όπως στη Μεσοποταμία ή τη συλλογική ανωνυμία όπως στην κοιλάδα του Ινδού, ίσως εξαντλήσει αδιάκοπη προσήλωση στην ιεραρχία. Εδώ ταιριάζει ο προσεκτικός στρατηγός. Κάποιος που διαβάζει την ατμόσφαιρα μιας αίθουσας τόσο καλά όσο ένα φιλοσοφικό κείμενο που ξέρει πότε να μιλήσει και πότε να σωπάσει. Εδώ η επιβίωση δεν βασίζεται στη Ρώμη ή στο γρήγορο παζάρι. Στηρίζεται στην άριστη γνώση των κανόνων και να μην αφήσεις ποτέ τη μάσκα να πέσει. Η χρονομηχανή ανοίγει σε εκτυφλωτικό ήλιο, σε μαρμάρινους κύονες και στο βουητό μιας πόλης που μοιάζει ζωντανή με κάθε έννοια. Βρέθηκε στην κλασική Ελλάδα, ίσως στην Αθήνα, στο απόγειο της δημοκρατίας της, ή στη Σπάρτη, όπου ο αέρας είναι βαριά φορτισμένος από στρατιωτική πειθαρχία. Όποια πολυκράτος κι αν σε φιλοξενήσει, έχεις μπει σε έναν κόσμο που η δημόσια ζωή είναι το παν, ο ανταγωνισμός είναι αδιάκοπος και οι ιδέες μπορεί να αποδειχθούν τόσο επικίνδυνες όσο και τα όπλα. Πρόκειται για μια κοινωνία που μας χάρισε τη φιλοσοφία, το θέατρο, τα μαθηματικά και την ιδέα της διακυβέρνησης που πηγάζει από τους πολίτες. Μα πίσω από τη μαρμάρινη όψη κρύβεται ένα σύνθετο, συχνά αμήλικτος κόσμος, όπου μια λανθασμένη πολιτική συμμαχία, μια ακέραιη προσβολή ή ακόμη και ένα αντιδημοφιλές θεατρικό έργο μπορούν να σε αφανίσουν. Η Ελλάδα δεν είναι ενιαία αυτοκρατορία, αλλά μοσαϊκό από λυσαλέα ανεξάρτητα πόλεις κράτη, καθεμία με τη δική της διακυβέρνηση, στρατό και κουλτούρα. Η Αθήνα είναι δημοκρατία, αλλά μην ξεγελιέσαι, δεν είναι ανοιχτή σε όλους. Η ιδιότητα του πολίτη περιορίζεται στους ελεύθερα γεννημένους άνδρες. Γυναίκες, μέτικοι και δούλοι δεν διαθέτουν πολιτικά δικαιώματα. Στη Σπάρτη, το κράτος λειτουργεί ουσιαστικά ως πολεμική μηχανή. Οι πολίτες εκπαιδεύονται από παιδιά για το στρατό και όλα περιστρέφονται γύρω από την πειθαρχία και την αντοχή. Σε σύγκριση με την κεντρικά ιεραρχημένη Αίγυπτο ή την Κίνα, η Ελλάδα μοιάζει σχεδόν χαοτική. Στην Αθήνα, η δημόσια συζήτηση διαμορφώνει την πολιτική. Θυμίζει τη ρευστή πολιτική σκηνή της Μεσοποταμίας, μόνο που εδώ η σκηνή είναι δημόσια και η ρητορική ακονισμένη σαν λεπίδα. Σε αντίθεση με την αθόρυβη αποτελεσματικότητα της κοιλάδας του Ινδού ή τη δομημένη γραφειοκρατία της Κίνας, το κύρος εδώ κερδίζεται και υπερασπίζεται στον ανοιχτό στίβο μέσα από λόγους, αγώνες και εμφανείς επιδείξεις επιτευγμάτων. Ο ελληνικός κόσμος είναι λαμπρός, αλλά και αδυσόπιτος. Η πολιτική εδώ δεν αφορά μόνο το ποιος κρατά την εξουσία, αλλά το πόσο πιστικά μπορείς να υποστηρίξεις τη θέση σου και πόσο καλά μπορείς να παρασύρεις το κοινό. Μια λάθος κουβέντα στην εκκλησία του Δήμου και εύκολα μπορεί να βρεθείς εξωστρακισμένος και εξόριστος για 10 χρόνια σχεδόν χωρίς προειδοποίηση. Οι πόλεμοι μεταξύ πόλεων και κρατών είναι συχνοί και οι συμμαχίες αλλάζουν από τη μία μέρα στην άλλη. Αν φτάσεις στην περίοδο του Πελοποννησιακού πολέμου, Αθήνα και Σπάρτη είναι κλειδωμένες σε μια ανελαίητη σύγκρουση και το να βρεθείς στο λάθος μέρος τη λάθος στιγμή μπορεί να σημαίνει αιχμαλωσία ή και χειρότερα. Επικίνδυνη μπορεί να αποδειχθεί και η κοινωνική ζωή. Η προσβολή ενός οικοδεσπότη, ο λανθασμένος χειρισμός μια θρησκευτικής εορτής ή η σάτυρα εις βάρος του λάθους προσώπου σε ένα θεατρικό έργο αρκούν για να ανάψουν φωτιές. Σε σύγκριση με τους τυπικούς σχεδόν ιερούς κανόνες της Αιγύπτου ή της Κίνας, η ελληνική κίνδυνη είναι πιο δημόσιοι και λιγότερο προβλέψιμη, σαν τη μεταβαλλόμενη πολιτική της Μεσοποταμίας, αλλά εντονότερη χάρη στην ανοιχτότητα της κοινωνίας. Πρώτα, αποφάσισε πού θέλεις να βρεθείς. Η Αθήνα προσφέρει ευκαιρίες σε όσους έχουν κοφτερό πνεύμα και χάρισμα πειθούς. Για να ταιριάξεις, μάθε αρκετά ελληνικά, ώστε να παρακολουθείς και να συμμετέχεις σε συζητήσεις της αγοράς, της δημόσιας πλατείας όπου συζητούνται τα πάντα, από την πολιτική μέχρι τη φιλοσοφία.
Ντύσουμε χιτώνα το καθιερωμένο ένδυμα και κινήσουμε αυτοπεποίθηση. Στην Αθήνα η διστακτικότητα εκλαμβάνεται ως αδυναμία. Η Σπάρτη είναι άλλο κεφάλαιο. Εδώ η επιβίωση σημαίνει να αγκαλιάσεις το στρατιωτικό ήθος, να κρατάς τα λόγια σου λίγα και να επιδεικνύεις σωματική αντοχή. Οι ξένοι σπανίζουν και συχνά αντιμετωπίζονται με καχυποψία. Σε αντίθεση με την ανοιχτή κουβέντα της Αθήνας ή το εμπορικό βουητό της Μεσοποταμίας, η Σπάρτη είναι πειθαρχημένη μέχρι τα όρια της λιτότητας. Και στις δύο πόλεις η θρησκεία είναι υφασμένη στη δημόσια ζωή. Τα πανηγύρια προς τιμή των θεών δεν είναι προαιρετικά, είναι κομβικές στιγμές πολιτιακής συνοχής. Η μη συμμετοχή ή η ασέβεια προς τα έθιμα θα σε στιγματίσουν γρήγορα ως ξένο. Σε αντίθεση με την κοιλάδα του Ινδού, όπου το να ενταχθεί σημαίνει ήσυχη συνεργασία, ή με την Κίνα, όπου πορεύεσαι μέσα από ιεραρχίες και πρωτόκολλα, η Ελλάδα απαιτεί να λάβεις μέρος στη δημόσια ζωή της. Είτε μέσω της πολιτικής, είτε της τέχνης, του αθλητισμού ή της φιλοσοφίας, οφείλεις να κάνεις αισθητή την παρουσία σου, αλλά με στρατηγική. Η Ελλάδα είναι συναρπαστική για ένα ταξιδιώτη που ανθεί μέσα στην πνευματική πρόκληση και τη δημόσια συμμετοχή. Είναι τόπος όπου οι ιδέες μετράνε, όπου η οξύτητα του νου μπορεί να σε ανεβάσει γρηγορότερα και από την καταγωγή ή τον πλούτο, αν και αυτά εξακολουθούν να βοηθούν. Μα είναι και ένας κόσμος όπου ο ανταγωνισμός δεν σταματά ποτέ και το τίμημα της ήττας μπορεί να είναι βαρύ. Σε σύγκριση με την Αίγυπτο, η Ελλάδα προσφέρει μεγαλύτερη κινητικότητα σε έναν ευφυή ξένο, αλλά πολύ λιγότερη ασφάλεια. Σε σύγκριση με την Κίνα είναι πιο χαλαρή και αυτοσχεδιαστική. Όμως η ελευθερία συνεπάγεται τη διαρκή ανάγκη να υπερασπίζεσαι τη θέση σου. Σε σύγκριση με τους Vikings, οι ελληνικοί αγώνες διεξάγονται όσο στο μυαλό και στην αγορά, άλλο τόσο και στο πεδίο της μάχης. Αυτός είναι ένας κόσμος για τους τολμηρούς, τους εύγλωτους και τους ταχύστροφους. Αν καταφέρεις να πλοηγηθείς στην πολιτική και να κρατήσεις αλόβητη τη φήμη σου, η Ελλάδα θα σε ανταμείψει με πολιτισμό, σχέσεις και ίσως ακόμη και μία θέση στα βιβλία της ιστορίας. Αν αποτύχεις, θα μείνεις απλώς ένα προειδοποιητικό παράδειγμα που θα διηγούνται στην αγορά. Η πόρτα της μηχανής του χρόνου ανοίγει απότομα και πρώτα σε χτυπά ο θόρυβος. Οι φωνές των μικροπολιτών στην αγορά. Ο κλαγκασμός του μετάλλου από τα σιδηρουργεία, οι ζητοκραυγές και η βρυχυδμοί από τη διπλανή αρένα. Έχεις προσγειωθεί στην αρχαία Ρώμη, μια πόλη που είναι ταυτόχρονα η καρδιά ενός αυτοκρατορικού σώματος και το μνημείο της ίδιας της φιλοδοξίας του. Μαρμάριοι ναοί υψώνονται δίπλα σε πολυσύχναστες ταβέρνες, συγκλητικοί συζητούν κάτω από τις επιβλητικές κολόνες και κάπου εκεί κοντά μονομάχοι ετοιμάζονται για τη μάχη στο Κολοσσέο. Η Ρώμη είναι ένας κόσμος άκρων. Μπορεί να προσφέρει αδιανόητη χλειδί σε όσους έχουν κύρος και πλούτο και συντριπτική κακουχία σε όσους δεν έχουν. Εδώ η εξουσία φαίνεται παντού, από τους δρόμους που διασχίζουν την αυτοκρατορία μέχρι τα υδραγωγεία που φέρνουν νερό στην πόλη. Πίσω όμως από τη γυαλισμένη πέτρα και τη στρατιωτική πειθαρχία κρύβεται μια κοινωνία διαρκούς κίνησης, όπου οι σωστές γνωριμίες μπορούν να σε εκτινάξουν προς τα πάνω και ένα λάθος βήμα μπορεί να σε ρίξει στη δυσμένεια ή την εξορία. Η Ρώμη είναι χτισμένη πάνω σε μια πολυεπίπεδη ιεραρχία. Στην κορυφή ο αυτοκράτορας ή σε παλαιότερους καιρούς οι ύπατοι, ακολουθούμενους από τους συγκλητικούς, τους ιππείς, εύποροι πολίτες αμέσως κάτω από τη συγκλητική τάξη, τους πληβίους, ελεύθεροι πολίτες του κοινού λαού και στο κάτω μέρος οι δούλοι. Η ιδιότητα του πολίτη έχει τεράστια σημασία. Καθορίζει τα δικαιώματά σου, την ένομη προστασία σου και την πρόσβασή σου στον πολιτικό βίο. Ενώ στην Κίνα η ιεραρχία βασίζεται στην παράδοση και την λόγια αρετή και στην Αίγυπτο στη θεϊκή βασιλεία, στη Ρώμη η ισχύς είναι μείγμα πολιτικής, στρατιωτικής υπηρεσίας και πλούτου. Ο στρατιωτικός τρίαμβος, ιδίως, μπορεί να ανασύρει έναν άνθρωπο από την αφάνειά του και να τον φέρει στο προσκήνιο της πολιτικής. Έμποροι και τεχνίτες, αν και όχι η άρχουσα ελίτ, μπορούν να αποκτήσουν επιρροή μέσω του πλούτου και του πατροναρίσματος, κάτι λιγότερο πιθανό στις αυστηρά ιεραρχημένες κοινωνίες της Κίνας ή της Αιγύπτου. Ο δημόσιος βίος εδώ είναι τεράστιος. Η σύγκλιτος συζητά νόμους και πολιτικές, όμως τα φόρα της πόλης είναι το μέρος που παίζεται το πραγματικό πολιτικό θέατρο. Μοιάζει λίγο με την Αθήνα, με τις ανοιχτές της συζητήσεις, αλλά σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα και με πολύ πιο άγριο πολιτικό παρασκήνιο. Οι δρόμοι της Ρώμης φύζουν από ζωή,
αλλά είναι και επικίνδυνοι. Πορτοφολάδες, απατεώνες και συμμορίες δρούν αποκάλυπτα, ιδιαίτερα στις πιο συνοστισμένες συνοικίες. Οι πυρκαγιές αποτελούν μόνιμη απειλή στις πυκνοδομημένες γειτονιές και οι ασθένειες μπορούν να εξαπλωθούν ταχύτατα στον αστικό πληθυσμό. Και έπειτα υπάρχει ο πολιτικός κίνδυνος. Αν κινείσαι στα ανώτερα κλιμάκια της εξουσίας, η σύγκλιτος είναι όσο πεδίο μάχης είναι και οποιοδήποτε στρατιωτικό μέτωπο. Οι συμμαχίες είναι έθραυστες, οι προδοσίες συχνές και οι εχθροί μπορούν να σε εξοντώσουν τόσο μέσω του νόμου όσο και μέσω συκοφαντιών. Σήμερα είσαι δοξασμένος στρατηγός. Αύριο κηρύσσεσαι εχθρός του κράτους και δεμεύεται η περιουσία σου. Η κοινή γνώμη μετράει εδώ περισσότερο από ό,τι στην Αίγυπτο ή την Κίνα. Ένας άσχημα δεκτός λόγος, ένα αποτυχημένο φεστιβάλ ή ακόμα και μια προσβολή, πραγματική ή όχι προς το λάθος πρόσωπο, μπορεί να καταστρέψει την καριέρα σου. Σε σύγκριση με τις μεταβαλλόμενες αντιπαλότητες των πόλεων κρατών της Μεσοποταμίας, η ρωμαϊκή πολιτική είναι κεντρικά οργανωμένη αλλά εξίσου ευμετάβλητη. Η εμφάνιση μετράει. Στην πόλη να φοράς χιτώνα και αν είσαι πολίτης, ρίξε από πάνω μια τόγα στις επίσημες περιστάσεις. Στο δημόσιο βίο, μάθε να μιλάς με αυτοπεποίθηση. Η Ρώμη εκτιμά την ευφράδεια σχεδόν όσο και η Ελλάδα. Και η ρητορική είναι ζωτική δεξιότητα για την ανέλυξη. Για να τα καταφέρεις, σύναψε δεσμούς με έναν ισχυρό πάτρονα. Το ρωμαϊκό σύστημα, πάτρονα-πελάτη, είναι ο κινητήρας της κοινωνικής κινητικότητας. Σε αντάλλαγμα για την αφοσίωση και τις υπηρεσίες σου, ένας πάτρονας μπορεί να σου ανοίξει πόρτες προς τον πλούτο, τα συμβόλαια και την προστασία. Κράτα το λόγο σου, τίμα τις υποχρεώσεις σου και ποτέ μην εκθέτεις τον πάτρονά σου δημόσια. Συμμετέχει στο δημόσιο βίο είτε πηγαίνοντας σε αγώνες, είτε χορηγώντας μικρές εκδηλώσεις, είτε απλώς φροντίζοντας να σε βλέπουν στα σωστά συναθρίσματα. Από αυτή την άποψη, η Ρώμη μοιάζει περισσότερο με την Ελλάδα παρά με την πιο ήσυχη κοιλάδα του Ινδού, η ορατότητα είναι το κλειδί. Όμως, ενώ η Αθήνα τιμά τη φιλοσοφική συζήτηση, η Ρώμη ανταμείβει τα αποτελέσματα στην πολιτική, στον πόλεμο ή στο εμπόριο. Η θρησκεία είναι παρούσα, αλλά πιο ευπροσάρμοστη από ό,τι στην Αίγυπτο ή στους Μάγια. Τα δημόσια φεστιβάλ προς τιμή των θεών είναι πολιτιακές εκδηλώσεις και η συμμετοχή αποτελεί ένδειξη πίστης προς το κράτος. Το να τα παρακάμπτεις δεν είναι απλώς αγενές, είναι ύποπτο. Η Ρώμη είναι εκθαβωτική για ένα ταξιδιώτη που ανθεί μέσα από τη φιλοδοξία και τη δημόσια συμμετοχή. Προσφέρει περισσότερους δρόμους για κοινωνική άνοδο από ότι η Αίγυπτος ή η Κίνα και περισσότερη θεαματικότητα από την πραγματιστική κοιλάδα του Ινδού. Αλλά είναι και λιγότερο επίοικης. Ένα σκάνδαλο εδώ μπορεί να σε καταστρέψει γρηγορότερα από ότι σχεδόν σε κάθε άλλη αρχαία κοινωνία. Σε σύγκριση με την Ελλάδα, ο πολιτικός βίος της Ρώμης είναι μεγαλύτερος σε κλίμακα και πιο οργανωμένος αλλά και πιο αμήλικτος. Σε σχέση με τους Vikings, οι ρωμαϊκές κατακτήσεις κινούνται από στρατούς, υποδομές και δίκαιο και όχι από γρήγορες επιδρομές, αν και η βία μπορεί να αποδειχθεί το ίδιο καθοριστική. Αν θέλεις να ζήσεις στη Ρώμη, ετοιμάσου για μακρόπνοο παιχνίδι. Δικτυώσου αδιάκοπα, πρόσεχε τα νότα σου και κράτα το βλέμμα σου στους μεταβαλλόμενους άνεμους πολιτικής. Αν το κάνεις σωστά, μπορείς να απολαύσεις ζωή με μαρμάρινες βίλες, εκλεκτό κρασί και επιρροή στο γνωστό κόσμο. Αν αποτύχεις, θα καταλήξεις μια υποσημείωση ή χειρότερα, ένα παραδειγματικό μάθημα χαραγμένο στο λόγο κάποιου συγκλητικού. Βγαίνεις από τη μηχανή του χρόνου σε ένα κόσμο με θεόρατες λιθόκτιστες πυραμίδες, πόλεις σκεπασμένες από τη ζούγκλα και πλατείες που πάλλονται από χρώμα, μουσική και τελετουργία. Αυτός είναι ο πολιτισμός των Μάγια, απλωμένος ότι σήμερα είναι το Νότιο Μεξικό, η Γουατεμάλα, το Μπελίζ και η Ονδούρα. Εδώ, ο αέρας είναι βαρύς από το άρωμα του λιβανιού, τον ήχο τυμπάνων και φλογέρων και από το βάρος ενός ημερολογιακού συστήματος τόσο περίπλοκου που κάνει το πρόγραμμα της ρωμαϊκής συγκλήτου να μοιάζει με παιδικό πίνακα με κοιμωλία. Οι Μάγια είναι αρχιτέκτονες, αστρονόμοι, μαθηματικοί και ικανοί γεωργοί που δημιουργούν πόλεις όπου το μνημιακό λιθόκτισμα δεν είναι αρμονικά με το πυκνό τροπικό περιβάλλον. Είναι όμως και μια κοινωνία όπου το τελετουργικό και η πολιτική μπλέκονται τόσο στενά, ώστε κάθε πράξη από τη σπορά μέχρι την κήρυξη πολέμου συνδέεται με μια κοσμική τάξη που πρέπει να διατηρείται. Στην κορυφή της κοινωνίας των Μάγια βρίσκεται ο Αχάου, ο άρχοντας που είναι ταυτόχρονα πολιτικός ηγέτης και αρχιερέας. Ο ρόλος του βασιλιά δεν είναι μόνο να κυβερνά, αλλά και να εξασφαλίζει ότι οι θεοί κατευνάζονται
και ότι οι κύκλοι του χρόνου μένουν σε ισορροπία. Οι ευγενείς διαχειρίζονται τη διοίκηση, εποπτεύουν τις τελετές και ηγούνται των στρατών. Οι ιερείς έχουν τεράστια επιρροή. Ερμηνεύουν τα πολύπλοκα ημερολόγια και καθοδηγούν τα τελετουργικά ώστε η κοσμική τάξη να μένει αλόβητη. Πιο κάτω βρίσκονται επιδέξιοι τεχνίτες, έμποροι και γεωργοί. Εμπορικοί δρόμοι συνδέουν τους Μάγια με μακρινές περιοχές, φέρνοντας νεφρίτη, οψιανό, κακάο και εξωτικά φτερά. Οι δούλοι, συχνά αιχμάλωτοι πολέμου, εκτελούν τις πιο σκληρές εργασίες. Σε σύγκριση με το συγκεντρωτικό έλεγχο της Αιγύπτου ή της Κίνας, η κοινωνία των Μάγια μοιάζει περισσότερο με την Ελλάδα ή τη Μεσοποταμία. Αποτελείται από πόλεις κράτη καθεμιά με το δικό της άρχοντα και τα δικά της συμφέροντα. Και ενώ τον ελληνικό ανταγωνισμό του τροφοδοτούν η πολιτική και η στρατιωτική υπερηφάνεια, οι ανταγωνισμοί των Μάγια είναι ποτισμένοι από θρησκεία και από την ερμηνεία των κοσμικών σημείων. Η ζούγκλα είναι όμορφη, αλλά επικίνδυνη. Η ζέστη, η υγρασία και τα τσιμπήματα των εντόμων είναι μόνιμοι συνοδοί σου. Και οι ασθένειες εξαπλώνονται γρήγορα στις πυκνοκατοικημένες πόλεις. Έξω από τα τείχη της πόλης, άγρια ζώα και αντίπαλοι πολεμιστές συνιστούν πολύ πραγματικές απειλές. Ωστόσο, ο μεγαλύτερος κίνδυνος για ένα ταξιδιώτη στον χρόνο βρίσκεται στην παρερμηνία του πολιτισμικού βάρους του τελετουργικού. Οι Μάγια τελούν ανθρώπινες θυσίες ως προσφορές στους θεούς, ιδίως σε μεγάλες τελετές ή σε περιόδους κρίσης. Οι ξένοι μπορεί να γίνονται ανεκτοί για το στοιχείο του καινούριου ή την εμπορική τους αξία, αλλά αν εμφανιστεί στη λάθος στιγμή, π.χ. σε ξηρασία ή μετά από στρατιωτική ήττα, μπορεί να βρεθείς υποψήφιος για μια τιμή που δεν επιθυμείς. Σε σύγκριση με τα δημόσια θεάματα της Ρώμης ή τη θεσμοθετημένη νεαϊκή ζωή της Αιγύπτου, τα τελετουργικά των Μάγια είναι πιο σωματικά και βαθιά ενσωματωμένα στην καθημερινή διακυβέρνηση. Όπως και στην Κίνα, εδώ η πολιτική εξουσία είναι αξεχώριστη από τη θεϊκή εντολή, αλλά οι τρόποι διατήρησής της είναι πολύ πιο σκληροί σε σωματικό επίπεδο. Ντύσου ελαφρά, αλλά αν μπορείς με κύρος, βαβακερά ενδύματα, ζωηρές βαφές και διακοσμητικά κεντήματα δηλώνουν κοινωνική θέση. Κοσμήματα από νεφρίτη ή όστρακο ενισχύουν την εμφάνισή σου, αλλά μη φορέσεις κάτι υπερβολικά ξένο, ένα παράδοξο στολίδι μπορεί να εκλειφθεί ως κακοϊονός. Μάθε τους ρυθμούς του ημερολογίου. Οι Μάγια παρακολουθούν πολλαπλούς κύκλους ταυτόχρονα, ανάμεσά τους το τελετουργικό ημερολόγιο των 260 ημερών και το ηλιακό των 365. Αν μπορείς να προβλέπεις γιορτές και τελετές, όχι μόνο θα ενταχθείς ευκολότερα, αλλά θα αποφύγεις και να παραβιάσεις άθελά σου ιερές ημέρες. Από αυτή την άποψη, η επιβίωση εδώ απαιτεί την ίδια προσήλωση όπως στην Κίνα, όπου η γνώση του τελετουργικού χρονισμού είναι κέρια. Οι κοινωνικές σχέσεις έχουν τεράστια σημασία. Σύναψε δεσμούς με έναν οίκο κύρους, ίσως μέσω εμπορίου, σε περιζήτητα αγαθά όπως το κακάο ή ο ψιανός. Μείνε κοντά σε όσους μπορούν να εγγυηθούν για σένα, γιατί οι ξένοι χωρίς σαφείς δεσμούς είναι πιο ευάλωτοι. Η δημόσια συμμετοχή θεωρείται αυτονόητη. Η αποχή από τελετές ή η έλλειψη σεβασμού μπορεί να σε καταστήσει ύποπτο στα μάτια του ιερατείου. Για τον ταξιδιώτη που γοητεύεται από την αστρονομία, τα μαθηματικά και την αρχιτεκτονική, οι Μάγια προσφέρουν βαθμό εκλέπτυνσης αντίστοιχο με τη μηχανική της Αιγύπτου ή τον αστικό σχεδιασμό της Ρώμης. Η κατανόηση που έχουν των ουράνιων κύκλων ανταγωνίζεται και κατά τόπους υπερβαίνει τη γνώση των άστρων κάθε άλλου αρχαίου πολιτισμού. Αυτή η λαμπρότητα όμως συνοδεύεται από ένταση. Ο κόσμος των Μάγια είναι όμορφος, ναι, αλλά είναι και απαιτητικός, σωματικά και πολιτισμικά. Στην κοιλάδα του Ινδού θα μπορούσες να ζεις ήσυχα ανάμεσα σε καλοσχεδιασμένους δρόμους. Στην Ελλάδα θα μπορούσες να ανέλθεις μέσω της ρητορικής. Εδώ όμως η επιβίωση σημαίνει να ευθυγραμμιστείς με την κοσμική τάξη και να παραμένεις χρήσιμος σε εκείνους που την ερμηνεύουν. Αν είσαι προσαρμοστικός, σέβεσαι το τελετουργικό και δεν φοβάσαι τη ζέστη ή τις τελετές, οι πόλεις των Μάγια μπορούν να γίνουν το σπίτι σου μακριά από τον δικό σου αιώνα. Αν όμως σε πνίγουν οι αυστηρές θρησκευτικές υποχρεώσεις ή φοβάσαι μήπως βρεθείς μέρος μιας θυσιαστικής τελετής, καλύτερα κράτησε τη μηχανή του χρόνου σε ετοιμότητα. Βγαίνεις από τη μηχανή του χρόνου και ο αέρας σε χτυπά κρύος, κοφτερός, με μια ελαφριά μυρωδιά λατιού και καπνού. Μακρόπλωρα πλοία παρατάσσονται στην ακτή, οι σκαλιστές τους πλώρες αγναντεύουν τη θάλασσα σαν πεινασμένα θηρία, άντρες και γυναίκες κινούνται με σκοπό. Επιδιορθώνουν πανιά
τραβούν στα δίχτυα ψάρια και ακονίζουν όπλα. Καλώς ήρθες στην εποχή των Βίκινγκ, σε ένα κόσμο που απλώνεται από τα φιόρτ της Νορβηγίας ως τα παγωμένα άκρα της Γρυλανδίας και φτάνει ως τις λουσμένες στον ήλιο αγορές της Κωνσταντινούπολης. Η εικόνα του Βίκινγκ ως άγρο επιδρομέα με το τσεκούρι στο χέρι είναι μόνη μισή αλήθεια. Ναι, οι επιδρομές είναι μέρος της ζωής και μάλιστα προσοδοφόρο, όμως πρόκειται για μια κοινωνία εμπόρων, εξερευνητών και αγροτών. Κάτω από το τραχή περίβλημα κρύβεται μια αναπάντεχα σύνθετη κοινωνική τάξη, όπου η τιμή είναι νόμισμα και η φήμη μπορεί να σημαίνει τη διαφορά ανάμεσα στην επιβίωση και την καταστροφή. Η κοινωνία των Βίκινγκ στηρίζεται στον δεσμό του γένους και στην δύναμη του Τινγκ, της συνέλευσης, όπου συγκεντρώνονται οι ελεύθεροι άντρες για να λαμβάνουν αποφάσεις, να διευθετούν διαφορές και να εφαρμόζουν τον νόμο. Βασιλιάδες και γιάρλ ευγενείς κατέχουν την περιφερειακή εξουσία, όμως η ισχύς τους εξαρτάται από την αφοσίωση των πολεμιστών τους και την στήριξη του Τινγκ. Ένας ισχυρός ηγέτης εδώ δεν είναι ένας απόμακρος άρχοντας σαν το Φαραώ της Αιγύπτου ή τον αυτοκράτορα της Κίνας. Είναι άνθρωπος που μπορεί να εμπνέει στη μάχη, να ανταμείβει την πίστη και να επιβάλλει σεβασμό κατά πρόσωπο. Οι κοινωνικές τάξεις είναι σαφείς. Στην κορυφή οι γιάρλ, την πλειονότητα αποτελούν οι κάρλ, ελεύθεροι αγρότες και τεχνίτες, και στη βάση βρίσκονται οι δούλοι. Σε αντίθεση όμως με τις άκαμπτες ιεραρχίες της Κίνας ή της Αιγύπτου, ένας έξυπνος ή θαραλέος Καρλ μπορεί να ανέβει κοινωνικά, ιδίως μέσα από την επιτυχία στο εμπόριο ή στη μάχη. Αυτή η κινητικότητα θυμίζει περισσότερο τη Ρώμη ή τη Μεσοποταμία παρά την αυστηρή τάξη της κοιλάδας του Ινδού ή τους θεόθε νομιμοποιημένους ηγεμόνες των Μάγια. Η θάλασσα είναι και φίλος και εχθρός. Τα μακρόπλωρα ταξίδια επιτρέπουν στους Βίκινγκ να λιλατούν, να εμπορεύονται και να εξερευνούν σε τεράστιες αποστάσεις, όμως οι καταιγίδες, τα αγριεμένα νερά και ο απρόβλεπτος καιρός είναι διαρκείς απειλές. Στη στεριά, αντίπαλα σόγια και οικογένειες σε έχθρα κάνουν τη ζωή επισφαλή. Μια προσβολή στην τιμή κάποιου μπορεί να εξεστρατήσει σε αιματηρή βεντέτα που κρατά γενιές. Και ναι, οι επιδρομές είναι πραγματικές. Αν ταξιδεύεις με πλήρωμα, μπορεί να περιμένουν να πάρεις μέρος. Η άρνηση μπορεί να θεωρηθεί δειλία, σχεδόν τόσο κακή όσο η προδοσία στα μάτια των Βίκινγκ. Σε σύγκριση με τους τυποποιημένους συμβολικούς κινδύνους της Αιγύπτου ή της Κίνας, οι απειλές εδώ είναι άμεσες και σωματικές. Θυμίζουν τις ανοιχτές συγκρούσεις των πόλεων κρατών της Ελλάδας ή τις αψιμαχίες της Μεσοποταμίας, αλλά εδώ είναι προσωπικές, δεμένες με την πίστη και τη φήμη, όχι μόνο με την πολιτική ή την επικράτεια. Πρέπει να αποδείξεις την αξία σου. Οι Βίκινγκ σέβονται τη δύναμη, την τέχνη και την αξιοπιστία, είτε στο πεδίο της μάχης, είτε στη μαστορική, είτε στο τιμόνι μέσα σε επικίνδυνα νερά. Ντύσου ζεστά, με μάλινα και γούνες και φόρα γερά υποδήματα. Μια καλή κάπα δεν είναι μόνο πρακτική, είναι και ορατό σύμβολο κύρους. Κουβάλε ένα όπλο, ακόμα και αν δεν σκοπεύεις να το χρησιμοποιήσεις, το να κυκλοφορείς σαν όπλο σε σημαδεύει ως ανυπεράσπιστο και σε κάνει ευάλωτο. Μάθε τα βασικά του σκανδιναβικού δικαίου και τη σημασία του Τινγκ. Οι διαφορές λύνονται εξίσου με ασήμι όσο και με ατσάλι, και το να ξέρεις πότε να διαπραγματευτείς είναι τόσο σημαντικό όσο το να ξέρεις πότε να πολεμήσεις. Σε αντίθεση με τους Μάγια ή την Κίνα, όπου η θρησκεία είναι σφιχτά δεμένη με το κράτος, η πίστη των Βίκινγκ είναι προσωπική και συνδεδεμένη με το σκανδιναβικό πανθέο, Όντιν, Θόρ, Φρέγια και άλλοι. Τα τελετουργικά μετράνε, αλλά αν χάσεις μια γιορτή δεν θα χαθεί ο κόσμος όπως θα μπορούσε να συμβεί αν παραγκάψεις μια αιγυπτιακή ναική τελετή. Παρ' όλα αυτά, μην προσβάλλεις δημόσια τους θεούς, ακόμα και αν δεν επισύρεις τη θεϊκή οργή, θα επισύρεις κοινωνικό τίμημα. Σε σχέση με τη Ρώμη ή την Ελλάδα, οι Βίκινγκ δίνουν λιγότερη έμφαση στον επιμελημένο λόγο και περισσότερη σε λόγια καθαρά και με αυτοπεποίθηση. Εκτιμούν την ευθύτητα χωρίς ανθυρή ρητορία. Αν έχεις αντέξει τη λεπτή πολιτική της Κίνας ή τις τελετουργικές απαιτήσεις της Αιγύπτου, το ευθύ ξεκάθαρο ύφος των Βίκινγκ θα σου φανεί ανωζωογονητικά ομό. Ο κόσμος των Βίκινγκ είναι απρόβλεπτος, περιπετειώδης και εκτεταμένος. Προσφέρει μεγαλύτερη κινητικότητα από την Κίνα, περισσότερη ελευθερία από την Αίγυπτο και πιο άμεση προσωπική επιρροή από τη Ρώμη. Είναι όμως και σωματικά απαιτητικός, με κινδύνους που προέρχονται τόσο από τη φύση όσο και από την ανθρώπινη αντιπαλότητα. Αν λαχταράς την εξερεύνηση και μπορείς να σταθείς στα πόδια σου σε μια κοινωνία όπου ο σεβασμός κερδίζεται, η εποχή των Βίκινγκ μπορεί να είναι ο δανεικός σου προορισμός. Μπορείς να καλλιεργήσεις τη γη με ηρεμία, να εμπορευτείς σε πολύβουες αγορές ή να σαλπάρεις για άγνωστες χώρες.
Αν όμως δεν αντέχεις το κρύο, τις φουρτουνιασμένες θάλασσες ή την ιδέα ότι οι διαφορές λύνονται και με τσεκούρι, δεν είναι η εποχή για σένα. Σε σύγκριση με τον μόνιμο τακτοποιημένο βίο στην κοιλάδα του Ινδού ή με τις μέρες των Μάγια δεμένες σφιχτά με τελετές, η εποχή των Βίκινγκ είναι ακατέργαστη και αδάμαστη. Ένας τόπος όπου κάθε μέρα είναι ευκαιρία τόσο για τύχη όσο και για κίνδυνο. Για τον κατάλληλο ταξιδιώτη σημαίνει ελευθερία. Για τον λάθος, ένα πολύ σύντομο ταξίδι. Έχεις διασχίσει 8 διαφορετικούς κόσμους, καθένας με τους δικούς του κανόνες, ρυθμούς και κινδύνους. Από τους λουσμένους στον ήλιο ναούς της Αιγύπτου, μέχρι τα παγωμένα φιόρδ των Βίκινγκ, ο αρχαίος κόσμος είναι ένα ψηφιδωτό πολιτισμών, καθένας έτοιμος να σε υποδεχθεί, είτε να σε εκμεταλλευτεί, είτε να σε αφανίσει, ανάλογα με το πώς θα παίξεις τα χαρτιά σου. Είναι δελεαστικό να φαντάζεσαι ότι θα μπορούσες να περιπλανηθείς οποιοδήποτε από αυτούς με λίγη γοητεία και μια μεταμφίεση, αλλά μετά το ταξίδι μας ξέρεις καλύτερα. Το ταξίδι στον χρόνο δεν είναι τουρισμός, είναι επιβίωση. Η διαφορά ανάμεσα στον τιμόμενο φιλοξενούμενο και στην τραγική προειδοποιητική ιστορία κρίνεται από το πόσο καλά κατανοείς την κοινωνία στην οποία μόλις μπήκες. Ας ρίξουμε λοιπόν μια τελευταία ματιά στους προορισμούς μας, δίπλα-δίπλα, για να δούμε πώς συγκρίνονται. Αν αναζητάς σταθερότητα, ένα μέρος όπου το πολιτικό έδαφος δεν μετατοπίζεται κάτω από τα πόδια σου κάθε τόσο, η αρχαία Αίγυπτος, η κοιλάδα του Ινδού και ορισμένες κινέζικες δυναστείες είναι τα ασφαλέστερα στοιχήματα. Η Αίγυπτος προσφέρει κεντρική εξουσία υπό έναν θείο ηγεμόνα. Οι κανόνες είναι αυστηροί αλλά προβλέψιμοι. Η κοιλάδα του Ινδού πάει ακόμη παραπέρα με επιμελημένο πολεοδομικό σχεδιασμό και μια κοινωνία φτιαγμένη για συνεργασία, όχι για χάος. Η Κίνα προσφέρει μακρές περιόδους τάξης, εφόσον σέβεσαι την ιεραρχία και αποφεύγεις να μπλέξεις με αυλικές ίντριγκες. Στο άλλο άκρο του φάσματος, η Μεσοποταμία, η Ελλάδα, η Ρώμη και η εποχή των Βίκινγκ ευημερούν μέσα στην κίνηση και την αλλαγή. Οι πόλεις κράτη της Μεσοποταμίας ανέρχονται και καταραίουν μαζί με τις συμμαχίες. Η πολιτική της Ελλάδος μεταβάλλεται με την κοινή γνώμη. Η τύχη της Ρώμης γυρίζει πάνω σε συγκλητικές μηχανογραφίες. Και οι Βίκινγκ ζουν σε έναν κόσμο που η ευκαιρία είναι τόσο αλλαγήσιμη όσο η θάλασσα. Οι Μάγια βρίσκονται κάπου στη μέση. Οι πόλοι κράτη τους μπορεί να είναι αντίπαλες, αλλά οι κύκλοι του χρόνου και του τελετουργικού προσφέρουν μια μορφή σταθερότητας που καλύπτει τον πολιτικό ανταγωνισμό. Κάθε πολιτισμός έχει τη δική του οδό προς την επιρροή, αλλά δεν είναι όλες ανοιχτές στον ίδιο τύπο ταξιδιώτη. Στην Αίγυπτο, ανεβαίνεις υπηρετώντας τα συμφέροντα του Φαραώ και κερδίζοντας εμπιστοσύνη σε θρησκευτικούς ή διοικητικούς ρόλους. Στην Κίνα, όλα κρίνονται από την παιδεία, την πειθαρχία και την κατάκτηση της γραφειοκρατίας. Η κοιλάδα του Ινδού εκτιμά την αξιοπιστία στο εμπόριο και το κύρος μέσα στην κοινότητα περισσότερο από την προσωπική δόξα. Αν προτιμάς μια κοινωνία όπου μπορείς να φτιάξεις όνομα με ξυπνάδα, τόλμη ή ρυψοκίνδυνη δράση, η Ελλάδα, η Ρώμη και η εποχή των Βίκινγκ είναι οι αρένες σου. Η Ελλάδα ανταμείβει τη ρητορική και την ικανότητα δημόσιας παρουσίας, η Ρώμη συνδυάζει πολιτικούς χειρισμούς με στρατιωτικά επιτεύγματα και οι Βίκινγκ τιμούν πάνω απ' όλα το θάρρος, τη δεξιοτεχνία και την αφοσίωση. Στη Μεσοποταμία οι ευκαιρίες βρίσκονται στο εμπόριο, τη διπλωματία και στο να παίζεις τις αντίπαλες φατρίες τη μία εναντίον της άλλης. Χρειάζεσαι όμως γρήγορα ένστικτα για να επιβιώσεις τον πολιτικό στρόβιλο. Οι Μάγια απαιτούν ευθυγράμμιση με την κοσμική τάξη και η επιρροή πηγάζει από την κατανόηση και το σεβασμό του ιερατικού ελέγχου πάνω στο χρόνο και το τελετουργικό. Ο σωματικός κίνδυνος ποικίλει. Η εποχή των Βίκινγκ με τις επιδρομές και τα θαλασσινά ταξίδια της και οι ζούγκλες των Μάγια με τη ζέστη, την άγρια πανίδα και τα τελετουργικά θυσιών είναι οι πιο απαιτητικές σωματικά. Οι πόλεμοι της Μεσοποταμίας και η βία στους δρόμους της Ρώμης συνιστούν σταθερές απειλές, ενώ η Αίγυπτος και η Κίνα προβάλλουν περισσότερο πολιτικούς παρά σωματικούς κινδύνους. Ένας λάθος λόγος ή νεύμα μπορεί να σε αποτελειώσει εξίσου βέβαιο όσο και ένα σπαθί. Αν είσαι ο τύπος ταξιδιώτη που προτιμά καθαρές, ορατές απειλές, ίσως σου ταιριάζουν οι Βίκινγκ, τα πεδία μαχών της Ελλάδας ή οι αρένες της Ρώμης. Αν σε φοβίζουν οι κίνδυνοι που δεν φαίνονται να έρχονται, απόφυγε τη λεπτή αυλική πολιτική της Κίνας, στις ιερατικές ίντριγκες της Αιγύπτου ή τα τελετουργικά διακυβεύματα των Μάγια. Κάποιοι τόποι θα σε βάλουν μέσα ευκολότερα από άλλους. Η εποχή των Βίκινγκ, η Ρώμη, η Ελλάδα και η Μεσοποταμία
επιτρέπουν σε ξένους να ανελιχθούν μέσω δεξιοτήτων, εμπορίου ή συμμαχιών. Η Αίγυπτος και η Κίνα είναι δυσπρόσιτες, καθώς οι ιεραρχίες τους είναι βαθιά ριζωμένες και αλλάζουν αργά. Η κοιλάδα του Ινδού είναι φιλόξενη αν προσαρμοστεί στον τακτικό της βίο, αλλά η έμφαση στην κοινότητα ίσως σε κρατήσει σε απόσταση. Οι Μάγια θα σε δεχτούν αν αποδειχθείς χρήσιμος για την κοσμική και πολιτική τους τάξη και θα γίνουν επικίνδυνοι αν την απειλήσεις. Όσον αφορά τη σωματική άνεση, η κοιλάδα του Ινδού δύσκολα ξεπερνιέται, καθαροί δρόμοι, οργανωμένες πόλεις και μια αίσθηση ισορροπίας ανάμεσα στην εργασία και την κοινοτική ζωή. Η εξάρτηση της Αιγύπτου από τον ήλιο δημιουργεί ένα προβλέψιμο ρυθμό, αν και η ζέστη της ερήμου μπορεί να είναι αμήλικτη. Τα αγροτικά συστήματα και οι υποδομές της Κίνας προσφέρουν ασφάλεια και αυθονία σε σταθερές περιόδους. Η Ελλάδα και η Ρώμη προσφέρουν ζωντανή αστική ζωή. Πλούσια σε κουλτούρα και θέαμα, αλλά θα ζεις σε μόνιμη πολιτική ένταση. Οι πόλεις των Μάγια είναι εντυπωσιακές. Μα το κλίμα είναι σκληρό και οι θρησκευτικές υποχρεώσεις αδιάλακτες. Τα επιτεύγματα της Μεσοποταμίας συνοδεύονται από το τίμημα των πλημμυρών, του πολέμου και της απροβλεψιμότητας. Οι Βίκινγκ προσφέρουν περιπέτεια και ελευθερία, αλλά η ζωή είναι σκληρή σωματικά, οι χειμώνες μακρύ και οι θάλασσες αμήλικτες. Αν είσαι πειθαρχημένος, σέβεσαι την εξουσία και νιώθεις άνετα με την παράδοση, η Αίγυπτος, η Κίνα ή η Μάγια μπορεί να σου ταιριάξουν εφόσον ανταποκριθείς στις λειτουργικές τους απαιτήσεις. Ανέκτημα στην τάξη χωρίς καταπιεστική ιεραρχία, η κοιλάδα του Ινδού προσφέρει μια πιο ήσυχη μορφή σταθερότητας. Αν είσαι φιλόδοξος, ευθύς και ανθίζεις τον ανταγωνισμό, η Ελλάδα, η Ρώμη και η Μεσοποταμία θα σου δώσουν την αρένα που χρειάζεσαι. Πρέπει όμως να είσαι έτοιμος για διαρκή αντιπαλότητα. Και αν η ψυχή σου γέρνει προς την περιπέτεια, την εξερεύνηση και την ανοιχτή θάλασσα, η εποχή των Βίκινγκ ίσως είναι ο μόνος τόπος όπου θα νιώσεις πραγματικά στο σπίτι σου. Δεν υπάρχει ο καλύτερος αρχαίος πολιτισμός για κάθε ταξιδιώτη. Υπάρχει μόνο εκείνος που ταιριάζει στις δεξιότητές σου, στο ταπεραμέντο σου και στην ανοχή σου στον κίνδυνο. Αν θέλεις ασφάλεια και μπορείς να τηρείς τους κανόνες, διάλεξε την Αίγυπτο ή την Κίνα. Αν θέλεις να χαθείς το ρυθμό μιας καλά σχεδιασμένης πόλης, πήγαινε στην κοιλάδα του Ινδού. Αν λαχταράς διανοητικές μονομαχίες και δημόσιο βίο, η Ελλάδα θα σε δοκιμάσει και θα σε ανταμείψει. Αν θέλεις σκηνικό για πολιτικό δράμα και φιλοδοξία, η Ρώμη είναι δική σου, απλώς πρόσεχε την πλάτη σου. Αν σε ελκύουν οι κύκλοι του σύμπαντος και αντέχεις έντονα τελετουργικά, οι Μάγια θα σε προκαλέσουν και θα σε εμπνεύσουν. Αν θέλεις να ζήσεις με το χέρι σου και το όνομά σου, η εποχή των Βίκινγκ θα σου δώσει ελευθερία. Κάθε μπουκιά της όμως θα την κερδίσεις με κόπο. Μεσοποταμία είναι για τον ευπροσάρμοστο παίκτη που ευδοκιμεί στη διαρκή κίνηση. Όπου και αν προσγειωθείς, μην ξεχνάς ποτέ ότι είσαι ξένος. Ακόμη και αν ταιριάξεις τέλεια, μιλάς τη γλώσσα και ντύνεσαι όπως πρέπει, κινείσαι σε ένα κόσμο που δεν είναι δικό σου. Οι κανόνες είναι παλαιότεροι, αυστηρότεροι και πολύ λιγότερο επίοικείς από οτιδήποτε γνωρίζεις. Σεβάσου τους, αλλιώς δεν θα μείνεις αρκετά ώστε να εκτιμήσεις ό,τι βρήκες. Κι έτσι, καθώς κλείνεις πίσω σου την πόρτα της μηχανής του χρόνου και ορίζεις τον προορισμό, να θυμάσαι, ο αρχαίος κόσμος δεν σε περιμένει. Δεν τον νοιάζει αν θα πετύχεις ή θα αποτύχεις, αλλά αν τον κατανοήσεις, προσαρμοστείς σε αυτόν και τον σεβαστείς, ίσως βρεις ένα μέρος όπου δεν θα είσαι πια επισκέπτης αλλά κομμάτι της ιστορίας. Διάλεξε προσεκτικά, η ζωή σου κρέμεται από αυτό.